έλεγε... Σας δείξαμε! Και όπως έλεγε εδώ, παρακαλώ κύριε Μαράκη, λίγο ένα λεπτό. Όπως έλεγε ο μεγάλος Ναύαρχος Κωνσταντάρας, θα σας εξαφανίσουμε. Μισό λεπτό, θα σας δείξουμε! Έχει γίνει πανικός, κοιτάξτε πόσος κόσμος. Πριν οτιδήποτε άλλο, πριν πούμε οτιδήποτε, πάμε να κορώ τα Γιάννενα! Πάμε! Γιώργο, ένα κορώ! Πάμε ένα χορό, πάμε! Ξεκινήστε το πρώτο χορό! Ξαναελάτε σε λίγο. Λοιπόν, Γιώργο Λιρώνη, καλησπέρα. Καλησπέρα από τα πανέμορφα Γιάννενα. Καλά είστε? Ένα χειροκρότημα για την κυρία, παρακαλώ. Έλα Νατάσα μου, πες μου αγάπη μου, δεν σ' ακούω. Γιάννενα, Γιώργο μου. Καλησπέρα σας. Όλη η πόλη έχει έρθει στην πλατεία Ιωαννίνων. Γιώργο, συγγνώμη λίγο. Γιώργο, καταρχάς, θέλω να μου πεις περίπου με τους υπολογισμούς, όχι χορευτές, γιατί αυτό είναι παιχνίδι. Πόσος κόσμος έχει μαζευτεί στην πλατεία Ιωαννίνων περίπου? Στην πλατεία βρίσκονται περίπου 2.000 άτομα. Ωραία. Λοιπόν, επειδή θα ξαναπάμε σε χορό αμέσως και μετά θα μιλήσω με τους κύριους που έχεις εκεί, θα ήθελα οι παίκτες, παρακαλώ, το Δήμαρχο και τον Ομάρχη που έχεις εκεί και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη βοήθεια. Θα ήθελα οι παίκτες να δούνε λίγο τους χορευτές, μην μας πείτε τίποτα από ψηλά, Από πανοραμικό πλάνο. από πανοραμικό πλάνο, να μας πούν πόσοι περίπου πιστεύετε ότι είναι οι χορευτές. Πόσοι πιστεύετε ότι είναι περίπου οι χορευτές για τα επόμενα 1000 μίλια. Δείτε τους λίγο, είναι αυτοί που σχηματίζουν τους κύκλους. Πόσοι είναι περίπου οι χορευτές που βλέπετε, παιδιά? Γράψτε, όποιος πέσει πιο κοντά έχει τα επόμενα 1000 μίλια. Για να δούμε λίγο.
μετράς. Τώρα πάμε γρήγορα. 180 λοιπόν, συγγνώμη λίγο να βλέπω τα ονόματα των παιδιών. Μισό λεπτό λίγο εκεί παρακαλώ. 180 η Ελευθερία. 150 ο Σταύρος. 140 η Σοφία. Γιώργο, μήπως μπορείς να μας πεις πόσοι είναι οι χορευτές? Βεβαίως, οι χορευτές είναι όλοι μετρημένοι και είναι 223. Πάει καλά! Ελευθερία! Βρε Ελευθερία! Ματεύεις! Άλλα 1000 μίλια, παρακαλώ η βαθμολογία. 1000 μίλια για την Ελευθερία. 2000 μίλια η Ελευθερία, 0 τα παιδιά. Θέλω να πω κάτι. Γιώργο, ετοιμαστείτε για τον επόμενο χορό και μετά να μιλήσω με τον Ομάρχη και τον Δήμαρχο. Γιάννενα, όλη η Ελλάδα σας στέλνει αγάπη πολύ. Χορέψτε! Πάμε! Βούλο, μόρτσι, βούλο, σωρό παρασκή, βούλο, σιτσεκού, σιτσα, καμπίνα, σφάτσα, κατριάντα φύλλα. Βούλο, μόρτσι, βούλο, σωρό παρασκή, βούλο, και σε πανατρούσα, στεκάς να θεάμ την κούσα. Βούλο, μόρτσι, βούλο, σωρό παρασκή, βούλο, και σε πανακάλε, σε τόνα πορτοκάλε. Βούλο, μόρτσι, βούλο, σωρό παρασκή, βούλο, και σε παναμάρα, στην πάσνη κάνα ώρα. Λοιπόν, έχω εδώ, Γιώργο, πριν μιλήσεις με το καταρχάς ένα μεγάλο ευχαριστώ. Γιάννενα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.